Menschenort-Musik. Ακούστε προσεκτικά. Η δικαιοσύνη πλησιάζει. Ποια κρατικά παράσιτα έρχονται και ανακατεύονται. Λένε ότι το παιδί κοντά σου είναι λάθος, ότι η θέληση πρέπει να τσακιστεί. Αλλά ξεχνούν τα παιδιά των θεών είναι πολύ πιο πάνω από το σύστημα. Όποιος καταστρέφει οικογένειες θα δει την καταστροφή του. Όλοι αυτοί που χωρίζουν βάναυσα τα παιδιά από τον πατέρα θα καούν με οδύνη στο πιο βαθύ βασίλειο των ζώων. Μητέρες που προδώσατε τους πατέρες καλώντας το κράτος με χαρά. Είστε καταδικασμένες να στέκεστε στα πιο χαμηλά σκαλοπάτια. Το φως του Θεού δεν θα το δείτε ποτέ. Βάλτος και λάσπη θα στείλουν πίσω το σώμα σας πνιγμένο. Αρρώστια και όγκοι για την πικρή προδοσία. Αυτή είναι η σοδιά για τον άθεο σπόρο σας. Αστυνομικοί, εισαγγελείς και δικαστές, ακούστε τον αριθμό. Από την 1η Ιουλίου ισχύει η ποσόστοση. Δεν έχετε επιλογή. 7-1 είναι η ετοιμιγορία στον αέρα. Φέρτε δικαιοσύνη και αποκατάσταση. Μη ζείτε σε ένα όνειρο. Ο Τούρκος από το Στάντε ήταν μόνο η αρχή. Κάντε τη δουλειά σας με αξιοπρέπεια. Φέρτε πίσω το δίκαιο. Μην αφήνετε το ανώμαλο θηλυκό να σας εξουσιάζει. Αλλιώς στο τέλος θα χάσετε τον ανδρισμό σας. Μητέρες που προδώσατε τους πατέρες καλώντας το κράτος με χαρά. Είστε καταδικασμένες να στέκεστε στα πιο χαμηλά σκαλοπάτια. Το φως του Θεού δεν θα το δείτε ποτέ. Βάλτος και λάσπη θα στείλουν πίσω το σώμα σας πνιγμένο. Εσείς οι γυναίκες μιλάτε πολύ και φωνάζετε πολύ. Βγάλτε τα παντελόνια. Η φούστα δείχνει τον αληθινό στόχο. Να είστε δίκαιες με τον εαυτό σας. Να συναναστρέφεστε μόνο με δίκαιους άντρες. Μην ονειρεύεστε όνειρα που δεν σας αξίζουν. Αφήστε το. Κατεβείτε ξανά στη γη. Πληρώστε για την αμαρτία σας. Γιατί μόνο μέσω της εξηλαίωσης θα είστε στο τέλος πιο υγιείς. Μετατρέφτε την υπηρεσία ανηλίκων σε υπηρεσία οικογένειας. Σμίχτε ξανά τις οικογένειες. Ο χρόνος της αναμονής τελείωσε. Δώστε δικαιοσύνη στον Ιωσήφ. Πληρώστε τα ανοιχτά σας χρέη. Γιατί οι θεοί χάνουν σιγά σιγά την υπομονή τους. Σταματήστε να σκιωπάτε. Αρχίστε να ακούτε. Αλλιώς θα ακούτε το όνομα Στάτε. Κάθε μα κάθε μέρα. Το τέλος το αποφασίζουν οι θεοί, όχι εσείς. Πληρώστε τα χρέη. Πληρώστε τα χρέη.